Χάος. Επίσης και αυτή. Είναι στο χέρι βαρά που δεν μπορεί να το διαχειριστεί αυτό το πράγμα. Δεν μπορεί να το διαχειριστεί αυτό το πράγμα. Πάμε. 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 Πού. Τέλεια. Μπήκα μέσα. Κάνω. Τώρα αυτό είναι δίπλα. Μπήκα. Και παίρνει το κορμί μου. Μπουμ. Το αρπάζω το κάτω χείλος. Το κάτω χείλος. Και το σπάω έτσι. Ωραία, αυτός με τι έγινε, παιδιά. Φύγα πά. Τι είναι, παιδιά. Βγήκα εδώ. Αυτό. Μία, δύο, τρία.